Yes, παιδιά, σήμερα θα πάμε κάπου. Δηλαδή, είμαστε ήδη στο χώρο. Σας είπαμε πριν και από το άλλο intro. Και εδώ, παιδιά, θα πούμε και αυτή την ιστορία. Ο ΙΗ έχει εδώ σπίτια. Έχει εδώ σπίτια που μένουν εδώ κατοίκοι και παραπονιούν ότι κάθε βράδυ ακούνε μωρά να κλαίνουν. Εμείς να εξερευνήσουμε. Και έχουμε και τη εφαρμογή στο κινητό μας Gistro. Και θα δούμε τώρα τι θα γίνει. Πάμε να σας δείξουμε το χώρο. Παιδιά, δεν θα δείχνει καλά και η κάμερα, γιατί δεν δείχνει καλά. Είναι και σκυλιά εδώ, παιδιά, θα μας φάνε. Όσο δείχνετε το χώρο, γιατί είναι μένουν και κάτοικοι από εκεί. Αυτό εδώ είναι ο χώρος. Ωραία, πάμε. Και γεια σας. Και γεια σας, παιδιά. Δεν ήρθα φυσικά μόνος μου. Ήρθα με τετραμελή παρέα. Και τώρα θα ξερευνήσουμε. Ο κάμεραμαν είναι από εδώ ο Τσουτσός. Κράτε το Τσουτσό και δείτε. Κράτε και το φακό. Να στο κοτάρ, να στο σκέφτε. Κρατήστε. Ανάβω, να, και να δείτε ότι, να μην λέτε ότι είναι ψέματα. Αυτή εδώ είναι η εφαρμογή. Γιατί χρησιμοποίησα πολλά παιδιά. Ανήσυχος. Ωραία. Την ανάψαμε. Σας δείξαμε το χώρο. Τώρα θα κάτσουμε κάπου και θα βάλουμε την εφαρμογή. Πού θα κάτσουμε? Εδώ πάνω. Εδώ θα κάτσουμε. Καθίστε όλοι. Βάλτε. Για να ακούγεται θα το φέρω λίγο πιο εδώ. Είναι κάτι εδώ για να μας πειράξει και τους 4. Θέλει κάτι εδώ να μας γράψει? Παιδιά, βλέπετε πόσο σκοτάδι είναι. Δεν υπάρχει τίποτα, μόνο εμείς που βάλαμε και φακό και δεν δείχνεται τίποτα. Τέλος πάντων. Υπάρχει κάτι εδώ μαζί μας? Να δούμε. Είμαι νεκρός. Τι ήταν αυτό? Πάμε πάλι από την αρχή. Και μπορεί κάποιος που θέλει να μας βλάψει τι έχει γίνει εδώ πέρα σε αυτόν τον χώρο που βρισκόμαστε εμείς. Έχει γίνει κάτι κακό? Γιατί μας είπανε κάτι και ότι κλαίνε εδώ. Όχι ακριβώς. Όχι ακριβώς, ωραία. Θέλει κάτι να μας βλάψει, έχει γίνει εδώ κανένας πόλεμος? Γιατί μας λένε και ότι κλαίνε μωρά το βράδυ και ακούνε και μεγάλους ανθρώπους. Είναι αλήθεια αυτό? Παιδιά, να σας το δείξω και ίσως λίγο. Επιτυχία. Επιτυχία λέει. Περίμενε. Τώρα θα μας δείξει και τι ακούστηκε εδώ. Ό,τι θα δούμε. Άμα θέλει κάτι να μας γράψει. Πού είναι το φωτό? Πού θέλετε? Τι εννοεί βασικά αυτή η εφαρμογή? Παιδιά, εντελώς creepy είναι το χώρο. Και δεν φαίνεται τίποτα. Έπρεπε να ερχόμασταν από το πρωί να δείχναμε το χώρο. Αλλά τι να κάνουμε, τέτοια ώρα φτάσαμε. Υπάρχει από τη διάσταση από των νεκρών ή κάτι άλλο μαζί μας?
Ανακριβής. Τι είπε? Ανακριβής. Ανακριβής. Τι Να το σημαίνει γράφει. Δεν ξέρω. Περιμένετε, θα τελειώσει και θα το πει εκεί. Δηλαδή, Δεν παιδιά. έχει τίποτα εδώ. όχι, δεν έχει τίποτα αφού μας μιλάει μέσα. Άρα υπάρχει κάτι εδώ μαζί μας. 4 άτομα. Για περιμένετε. Δεν θα πει κάτι λέξη. Μπες. Δεν λέει τίποτα. Δεν καταγράψω. Υπάρχει εδώ να μας πειράξει κάποιος. Θέλει κάποιος από τους 4 που Δεν ακούω. είναι απαραίτητο. Δεν είναι Δεν είναι απαραίτητο. Δηλαδή δεν θέλει να μας πειράξει κάτι. Δεν μπορώ να καταλάβω, ρε παιδιά. αυτό εσύ. Του είναι. Δεν είναι εξαιρετικό. Αφού τη χρησιμοποιήσανε και τα παραφυσικά φαινόμενα. Άμα ξέρετε αυτό το κανάλι. Όπα. Κάτι ήταν εδώ, Παιδιά. παιδιά. Κάτι ήταν εδώ. Το ακούσατε. Ναι, ναι. Πού πάρτε το κινητό να φύγουμε λίγο. Πάρε το φακό. Παιδιά. Αυτό. Εξαπάτω. Ποιος ήταν αυτός. Πόσα άτομα βρίσκεστε εδώ. Και αυτός ο θόρυβος τι ήταν. Αυτό εκεί χτύπησε. Κάτι υπάρχει εδώ μαζί μας. Τι ακούει, υπάρχει κάτι εδώ μαζί μας. Τι φοβόμαστε. Για να δούμε. Θέλει κάποιος από τους 4. Δεν είναι απαραίτητο. Δηλαδή δεν θέλει να μας πειράξει κάτι. Πω παιδιά, αυτό που ακούσαμε δεν λέγεται. Πω. Αυτό δεν παίζεται ρε φίλε. Παιδιά, δεν ξέρω τι αλλά κάτι υπάρχει εδώ. Να βλέπετε και που είμαστε. Εδώ είναι όλοι. Και εδώ εγώ. Εδώ είναι αυτά εδώ που ακούγονται. Δεν ξέρω τι υπάρχει ρε φίλε. Θέλει κάτι να μας δευλάψει. Δεν μπορώ να... παιδιά. Παιδιά. Έτσι δεν μου. Πω. Εντάξει. Ακόμα δεν ήρθαμε ρε φίλε. Κάτι είναι αυτό. Μπρο. Παιδιά. Εντάξει ρε ηρεμήστε ρε. Ηρεμήστε. Είναι. Εντάξει περίμενε ρε. Πίσω σου. Παιδιά. Μάτσαλα μου. Ακούσατε τι είπε. Κάτι είναι πίσω σου. Φεύγουμε. Είμαι πίσω σου. Στορκίζομαι τα τσιλεμάνα καλύρα. Μεσά. Παιδιά. Φεύγουν κουτάν βάλαμε. Στορκίζομαι. Ποιος θα κρατήσει, κράτα λίγο το φακό ρε. Και το φακό καταρχήν ποιος το έβρισε. Το έβρισε εσύ. Ναι, έχει πολύ μπαταρία. Ω, Καλά μου Παιδιά. τα αυτό τώρα ακούσατε τι είπε. Για σβήστε τώρα.